Λάβετε θέση. Ο Υπέρος! Έλα Βαγγέλη! Έλα! Πάμε ρε Βάγκο! Αποτελέσματα πρώτου αγωνίσματος 100 μέτρα ελεύθερων Νεανίδων. Πρώτη Ζόρζου Κυριακή ναυτικού Μήλου με χρόνο 13-28. Δεύτερη Σκαργία Κατερίνη ναυτικού Μήλου Αγιορείων 21-21. Τρίτη Ματανόβη Μυρκό Μεδεώνα με 23-39. Τέταρτη Ξόλη Δήμητρα ναυτικό Μήλου Παύλου με 25-07. Πέμπτη Πλούσια Ελένη ναυτικό Μήλου Αγιορείων με 27-39. Έκτη Μακριά Κουρού Μαλουμπολέτα με προκείμενο 29-20. Παρακαλούνται οι τρεις πρώτες πολυβήτριες να ετοιμάζονται για την απονομή.